Όλοι εσείς που ταξιδεύετε στο μέλλον με θόρυβο και τυμπανοκρουσίες, ρίχτε μια σκέψη, μια ματιά και σε εμάς τους ταπεινούς, τους καταφρονημένους. Σε εμάς που θα ριστεριώσαμε πάνω στην ήττα που ίσως μας γίνει και ο άλλος εαυτός μας. Εμείς, να ξέρετε, την ήττα δεν καταφέραμε να διαχειριστούμε. Όμως τίποτα το μάταιον. Χαμένος ο αγώνας που δεν δόθηκε. Και να ξέρετε ακόμη τούτο. Τα καράβια που σας ταξιδεύουν στο μέλλον σας καλαφατίστηκαν με τα χέρια τα δικά μας, χέρια βουτυγμένα, στη Μοράβια. Ίσως της ήττας μας. Πάλι νομίζεις πως μιλώ σανσκριτικά και όσα λέω εσύ δεν θες να καταλάβεις. Είναι που έχω στην καρδιά μου μια φωτιά. Δεν είναι δύσκολο το μήνυμα να λάβεις. Μαζί παπάδες, αστυνόμοι, δικαστές μας έχουν κάνει τη ζωή ένα ρημάδι. Μας αν θα ανάψουνε στον κόσμο πυρκαγιές, μες στη φωτιά τρέχω ξανά να ρίξω λάδι. Εγώ στον έρωτα δεν θέλω κατοχή. Μ' αρέσει να έχει η ζωή ένα μεγαλείο. Σαν μαθητής θα ξανακάνω αποχή από ιδέες που είναι για ψυχιατρίο. Στο ξεροβόρι μόρτσα όλα τα πανιά, λύνουμε κάβους για έναν καινούριο μπάρκο. Κι αν στον ορίζοντα υπάρχει καταχνιά, εμείς γουστάρουμε να σπάσουμε το εμπάργκο.
Στην τρύπα του όζοντος μεταξιδεύεις. Πες μου τι έχασες και τι γυρεύεις. Μέσα στα ύδατα τα μολυσμένα, φύλλα τα όνειρα πια μαραμένα. Ψάχνω τον ένοχο και την αιτία. Όλοι φορέσανε τα προσωπία. Ψάχνω ένα τίποτα να το πιστέψω, αλλού τη σκέψη μου θέλω να στρέψω. Θύελα ξέσπασε μέσα μου. Μπόρα, όλο το είναι μου βγάζω στη φόρα. Για σένα οράματα είναι οι βιτρίνες. Ταύτισες ύπαρξη και λαμαρίνες. Δεντράκι φύτεψα σε γη καμένη. Μια λάβα μέσα μου πυρακτωμένη. Ζωή καινούρια για σένα χτίσω. Τα παλιοσίδερα να μείνουν πίσω. Ταξιδεύω στην Άβυσσο, σταγόνα σταγόνα, το αίμα μεταλλάσσεται σε νερό, ως κάποτε μήτρα ζωής. Την αγνωσία εξυμνώ βιολογικά ανεπαρκής να βρεθώ αντιμέτωπος με το μηδέν, καθώς τη νύχτα τα αστέρια μένουν συνεχώς λιγότερα, όπως χάνονται οι λέξεις. Ταξιδεύω στον διάλογο, καθώς οι λέξεις λιγότερες από τα αστέρια να εκφράσουν τα εντός του καθενός. Ψυχή μικρή. Ταξιδεύω στο χάος μου, καθώς τα σύνορα εξαφανίζονται, καινούρια σύνορα, ανακατανομή ψυχής του χτες, του αύριο, αγκαθωτά σειρματοπλέγματα με περιτριγυρίζουν. Ταξιδεύω στο βλέμμα των όντων που ήχους αντί λέξεων χρησιμοποιούν, γνωρίζοντας εκ των προτέρων το μάταιο ημί της υπάρξεως, καθώς όλα βιολογικός κύκλος, ως άλλος κύκλος συνόρων της κάθε σκέψης. Ταξιδεύω μέσα στους σπασμένους καθρέφτες, είδωλα ανακατασκευάζω στο χάος του φωτός, στο χάος της αντανάκλασης, να βρεθώ, να διαλυθώ, να απελευθερωθώ ενέργεια από κάθε καινούρια ανακάλυψη και ένα βήμα για μια καινούρια εξουσία. Εξουσιάζον το είναι μου, μεσημέρι και ζέστη, καθώς το δικαίωμά μου να αποδεχτώ ή όχι τη φτιακτή ύπαρξη, τυχαίως και όμως αναγκαστικά, να ανέχομαι βίων, άνευ λόγου, άνευ σημασίας, άνευ σπουδής, παρά μόνον ιδέες, είδωλα μες στους σπασμένους καθρέφτες που άλλος. Οράματα ονομάζονται.
Την ιστορία γράφουν μόνο οι νικητές. Η πείρα της ζωής αυτό έχει δείξει. Στα ζάρια κέρδισες αμέτρητες φορές και μες στον άνεμο τα πάντα έχεις ρίξει. Των ηττημένων λόγια γράφω στο χαρτί και ένα παράπονο σημαία κρεμασμένο. Γράφω στην άσπρη τη σελίδα ένα γιατί, ένα πελώριο γιατί και δακρυσμένο. Στο περιθώριο, στην άκρη θα γραφτεί, υποσημείωση στο τέλος τη σελίδα, μια ιστορία της ζωής που έχει παιχτεί, σαν ναυαγός ψάχνει στο πέλαγος σανίδα. Όταν στις θάλασσας βουλιάζεις τον βυθό, χωρίς ανάσα και το είναι σου πνιγμένο, ανακαλύπτεις έναν κόσμο μαγικό, στον πάτο δώρα τα κοράλια στον χαμένο. Μάχες μικρές μα και μεγάλες η ζωή. Αναρωτιέμαι ποιος θα είναι ο κερδισμένος. Μια ιστορία αδικημένων σαν γραφή. Δεν θα υπάρχει νικητής και ηττημένος. Κάθε πρωί μέσα στις πόλεις το αγερτήριο, ένα μινόρε μες στα μάτια σου αρμενίζει. Σκιές ανθρώπων στρατιωτάκια στο εμβατήριο, καθώς μια σκέψη της βροχής σε βασανίζει. Αφού μαχαίρωσε της μέρας τα καμώματα, η νύχτα έφυγε κρατώντας το μαχαίρι. Θα νιώσεις πάλι στη ζωή σου όλα τα χρώματα, όταν θα πιάσεις τη βροχή μέσα στο χέρι. Σαν ξωτικό πλανιέται το όνειρο σαν κείμερα και η ζωή σαν το παλιό το λατομείο. Σκέψη βαριά στα σκουριασμένα που μεσήμερα, ψάχνεις στο βάθος φωτεινό να βρει σημείο. Στις μέρας στα πελάγια αρμενίζοντας, θέλεις να βάλεις τη ζωή σου μεγαλείο. Ένα μινόρε στη θολούρα ορίζοντας, ένα μινόρε και ο καπνός απ' ένα πλοίο. Κοιτάζω στο βάθος της θαλάσσης, βάζοντας το χέρι αντίλιο. Το αλφάδι του ορίζοντα σου κλέβει το φως από τα μάτια. Τα κίτρινα φύλλα προστάζουν προσήλωση στη σιωπή. Ώρα 12 το μεσημέρι, χαράζει το φως την πέτρα, το λεπίδι ακονίζεται στο σκληρό τοπίο. Στον ορίζοντα η αχλή του φωτός. Δέντρα γυρτά να ξεδιψάσουν στις γούρνες εκεί που λυκοθυμάει η αίσθηση. Τα μεσημέρια της προσμονής των ερώτων, τα μεσημέρια της υπομονής, οι στέρνες άδειες, τα πηγάδια ξερά, τα χρυσόψερα νεκρά. Πού να βρεις ταξίδι, στο έκτοτο των αντιφατικών λογισμών, στην άμποτη των αισθήσεων. Να αλλάξω τη σκέψη, ό,τι μου απόμεινε, να αλλάξω τη ζωή. Ιδού λοιπόν το μεγάλο άλμα της εξέγερσης, το σάλτο μορτάλε της ιστορίας. Στη δίνη των συναισθημάτων προσπερνά στο διάβαστο άλικο αίμα που στάζει από τις φλέβες του μεσημεριού και ψάχνει στο τετράφυλλο τριφύλι να σου χαρίσει ο καιρός. Δεν μετάλαβες αχράντων μυστηρίων.
Και εντυμένη αλήθεια η γοργόνα της πλώρης που τη χτυπούν τα κύματα. Το αλφάδι του ορίζοντα μας κλέβει το φως από τα μάτια. Ό,τι δεν έκανα. Ό,τι φοβήθηκα να κάνω. Χρώματος σταφυλιών βάφει η ύπαρξη και στάζει μπρούσκο στην πίκρα της εγκαρτέρησης. Ανάμεσα σε δύο στιγμές μια νότα που επαναστατεί, διαβατάρικο πουλί να χαθεί στο διηνεκές του κόσμου. Ο ηγέτης της σιωπής των βράχων προστάζει. Αφογκράσου τον χτύπο της καρδιάς, τον άνεμο στη φιλοσιά των δέντρων, το κύμα στο ακροθαλάσσι για όλα τα χαμένα από μεσήμερα, για όλη τη στάχτη στα τοπία. Η μολότοφ της ύπαρξης, της σκέψης σε κενό αέρος. Ιδού λοιπόν το μεγάλο άλμα της εξέγερσης. Το σάλτο μορτάλι της ιστορίας. Ο ήλιος που αργά-αργά το δειλινό βουλιάζει και κοκκινίζει τη σιωπή, τους ίσιους τους μακραίνει. Το σώμα σου μετέωρο, παλιές σκέψεις αδειάζει και στον αφρό κυματισμού ο λογισμός διαβαίνει. Τους νταβατζίδες ιδεών και των σβηστών αστέρων, ο ήλιος μες στη θάλασσα μαζί σου παρασέρνει, σαν κοκκινίζει ουρανός και η τυρόμοιων νερών, έναν περίεργο καιρό ο άνεμος μας φέρνει. Πιάσε τον ίσκιο αν μπορείς, πήδα πάνω στο κύμα, ζήγιασε την κατάσταση και γίνε καβαλάρης. Ταξίδι φύγε στάγνωστο, με σταθερό το βήμα, στη ράχη του χελιδονιού, στ' όνειρο θαρριβάρης. Είναι ο δρόμος της φωτιάς, του δειλινού ο δρόμος, διαβάτης νέας εποχής. Μετά τις καταιγίδες, σαν φύγει από τα μάτια σου ολότελα ο τρόμος, έρωτες νέοι θα πλωθούν χωρίς τους νταβατζίδες. Μ' αρέσει να πορεύομαι σαν ένα συνωμότης, τη φύση την ανθρώπινη θα αναζητώ εν πρώτης, να απαλλαγώ από τα θεσμά της κάθε εξουσίας, κουφάλες στο απειρόβλητο πετώ της φαντασίας. Κι αν είμαι τώρα στη ζωή, εχμάλωτος στρατιώτης, για μένα εχθρός μου είναι αυτός, ο δίθεν πατριώτης. Μεταλλαγμένη ύπαρξη μες στην αλληλουχία, πραγμάτων καταστάσεων, αυτή είναι η πορεία. Στον οριζόντον τις γραμμές χαράζω τα σημάδια. Θέλω να ονειρεύομαι, να τραγουδώ τα βράδια. Με πάθος και ρεαλισμό, ζω μες στην ουτοπία. Αυτό όποιος κατάλαβε γράφει την ιστορία. Και αν πνίγει την ανάσα μου ο βρώμικος αέρας, πετούμενο δεν θα γίνω σημάδι μιας σφαίρας. Άναρχος ζω και ταπεινός και ως μεγαλύνθη, και αυτός ο γόρδιος δεσμός με μαχαιριά ελήθη.
Εκεί, στα άκρια του ουρανού που χάνομαι, φλωρώ. Εκεί κατά το βάθος του πελάγου, στο πνιγμό, που ανταμώνω υπέρυθρες αντάβιες, ονειροπολώ. Αύριο μία νέα επανάσταση θα μου ζητήσει υποταγή και εγώ θα προσφέρω την ελευθεριακή μου συνείδηση δείγμα ερωτικής αφοσίωσης ή αυταπάρνησης. Γιατί βαθιά μέσα μου πίστεψα. Ο χρόνος διαλεκτικά με οδηγεί στην πυρκαγιά των προσδοκιών, στην επαλήθευση ενός νέου λάθους, που θα με συνεπέρνει στην πορεία του βίου μου, στο ακατέργαστο των αισθήσεων. Μου είπες. Η επανάσταση μια λέξη απροσδιόριστη. Φευγάτη. Απάντησα. Αν οριστεί, χάνει τη γοητεία του το όνειρο. Γίνεται προσδιορίσιμο. Η τιμένη νικήτρια θα βαδίζει στους αιώνες. Αυτός ο ρόλος που της τάζει η ιστορία. Εσύ γράφεις συνθήματα στους στίχους που τα σβήνει η πρώτη βροχή. Εγώ μόνος βαδίζω στο ακατέργαστο των λογισμών των αισθήσεων. Παίρνω τις νύχτες, τις διασταυρώσεις με κόκκινο και ζωγραφίζω στένσιλ στο κορμί μου. Πήρα τη στράτα τη μεγάλη αυτού του κόσμου. Σε ένα δισάκι όλα τα όνειρα το βιός μου. Δεν έχω σπίτι ούτε τόπο ούτε πατρίδα. Αποδιωγμένο στη ζωή χωρίς πηξίδα. Στέκω στα σύνορα μπροστά σε έναν φράχτη. Το σειρματόπλεγμα του κόσμου όλη στάχτη. Όλα τα όνειρα για μια ζωή λαθρέα. Λαθρέοι άνθρωποι για μια ζωή μοιραία. Πρόσφυγας πια βουλιάζω δίχως μοίρα. Στις Μεσογείου τα νερά και την αρμύρα. Ψυχές βουλιάζουνε και όνειρα στο κύμα και πάντα ο άνθρωπος μες στη ζωή το θύμα. Τον δρόμο που σε πάει στην εξορία τον ζωγραφίζει σε έναν χαρτί ιστορία. Μες στους αιώνες τριγυρίζω πρόσφυγας σε τοπίο γκρίζο. Κι εγώ, ο γιος του μετανάστη εργάτη αναφωνώ. Ίδια ιστορία, ίδια πάτη. Παντού σαν σε στενεύει ο χώρος, σ' όλον τον κόσμο ο διπόρος, μια μανιασμένη εξουσία πετά ζωές χωρίς αξία, σε έναν καιρό μαστουρωμένο, μέσα σε κόσμο ρημαγμένο. Όταν χαράζει η αυγή σε μια μικρή αχιβάδα, το ολόφωτο του πρωινού μαζεύω τη λιακάδα. Μέσα στη σκέψη η βραδιά πάλι ήταν μεγάλη. Τα σάκια μου από τσίγαρα αδειάζω από το κεφάλι. Η σκέψη μόνη και βαριά σε μια στροφή του χρόνου. Αλήτης ένα τίποτα και πάντα εκτός νόμου. Σαν ονειρεύεσαι πουλιά, τα άγρια τα βράδια, θα βρεις χιλιάδες χρώματα και μέσα στα σκοτάδια. Χαρά του νυχτολούλουδου που αργεί να ξημερώσει. Σαν φτάνει το ξημέρωμα, μπορεί να σε πληγώσει. Μα όταν ονειροπολείς και πέφτει ένα αστέρι, ματώνει στην καρδιά τον νου με δίκοπο μαχαίρι. Και αν τις Κασάνδρες της γεννά μια γραία ιστορία, μοιάζει να βγαίνει αληθινή η ίδια προφητεία. Ίσως και να είναι του χρησμού αυτός ο μόνος δρόμος. Έτσι κι αλλιώς, αντίθετα, είναι ζωή
και νόμος. Στο συνοθήλευμα του γκρι και του βαθύ μολυβή χρωμάτων μια στραπή σκίζει τα σύννεφα στα δύο. Ζηλεύω τη λάμψη αυτή. Είναι εκείνη η στιγμή η συγκεκριμένη, σκέφτομαι, που η λάμψη σε κόβει στη μέση. Πρελούδια η κεραυνή, φούγκα και αντίστοιξη. Παράλληλοι δρόμοι. Κάθε πρωί οι μαργαρίτες χαμογελούν και λένε καλημέρα στο όνειρο. Κάθε πρωί βλέπεις τη θάλασσα, ανεβαίνεις πάνω σε ένα κύμα, ξεφεύγεις από τον σφιχτό εναγκαλισμό του λιμενοβραχίωνα και χάνεσαι στο βάθος του πελάγου. Το βράδυ που επιστρέφεις, να κοιμηθείς από την πλευρά εκείνη που σου φέρνει όνειρα γλυκά. Τότε να θυμάσαι τη μυρωδιά του σώματός μου που αναβλύζει από τις καμένες σάρκες μου, γιατί αγάπησα πολύ αυτή την αντιθετική κατάσταση των χρωμάτων, το ιντερμέδιο του κόκκινου και του μαύρου χρώματος. Όλοι εσείς κοιτάχτε με στα μάτια. Κοιτάχτε με στα μάτια, λοιπόν, που την Επανάσταση φοράτε μπλουζάκι ξεμανίκωτο να φαίνονται τα μπράτσα. Τα μπράτσα είναι για αυτούς που στείνουν στις καλοσχέσεις του μέλλοντος, στις οικοδομές του παρόντος. Ας είναι. Ούτως υπήνει η Επανάσταση κάποιαν ημέρα να αναστήσετε. Πόσο λυπάμαι που δεν με κοιτάς στα μάτια για να σου πω γιατί να μην είσαι εσύ ο ευτυχής που τα νύχια σου θα χώσεις βαθιά στα σαρκώματα του καπιταλισμού. Ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει. Τα σύννεφα ορίζουν τις νέες καταστάσεις, γιατί να μην αφήσουν τις σταγόνες της βροχής στο σήμερα. Απλά. Γιατί φοβάσαι να με κοιτάξεις στα μάτια. Μήπως και σου πω ξανά τη φενάκι, τη μάσκα, το πουκάμισο. Όλοι μπορούμε να τα αλλάξουμε. Το θέμα είναι πώς να αλλάξουμε το εγώ μας. Εγώ loser, εσύ Λούμπεν. Για ένα πάθος μόνο ζούμε. Η ζωή σε μια ταχεία, διεθνή αμαξοστοιχεία. Μπάντεν, Βερολίνο. Και ο κόσμος τραμπολίνο. Βαρκελόνη ιστορία, η Αθήνα εξορία. Στο Παρίσι κάποιο Μάη το πλακόστορτο ξεφτάει. Είναι η θάλασσα από κάτω να την πιούμε άσπρο πάτο. Ένα πάθος μας πληγώνει, σαν κουρέλι στο μπαλκόνι. Μια σημαία κυματίζει και το είναι μας ξεσκίζει. Πάθος, λάθος, ένα τρένο, με λιμένο πάντα φρένο.
Εγώ loser, εσύ Λούμπεν, για το πάθος μόνο ζούμε. Καθώς κοιτάζω τη ζωή τρεχούμενο ποτάμι, η σκέψη αντανάκλαση μες στα θολά νερά, απ' την καρδιά θέλω να διώξω όλο το κατράμι, σαν το μυρμήγκι το τρελό να βγάλω δυο φτερά. Καράβι μες στο πέλαγο, με βλάβη στο τιμόνι, σπάζω όλα τα άλμπουρα, σκίζω και τα πανιά, σαν η μορφή σου πρόβαλε στη θάλασσα σταλώνει, δεν πά να έχει κύματα, σκοτάδια, καταχνιά. Πιάνω στο χέρι μου σφιχτά το δίκοπο μαχαίρι, κόβω όλους τους άλυτους, τους γόρδιους θεσμούς, με όπλο μου το όνειρο θα στήσω το καρτέρι, στον άνεμο τους πέταξα τους νόμους, τους θεσμούς. Ψάχνω την επανάσταση τώρα σε άλλη διάσταση και το όνειρο αμπόδεμα, το έχω για κομπόδεμα. Στα σκουπίδια μιας νέας εποχής εγώ η ανακύκλωση, ρακοσυλλέκτης φαντασιακών καταστάσεων, η άλλη πλευρά του αποχωρισμού. Μας τρομοκρατεί συνεχώς η ουτοπία και την αποθούμε στο μέλλον. Δεν σπουδάζεται ο έρωτας, δεν μαθαίνεται. Στα κουρέλια σημαίες η ένδυση, η άλλη πλευρά της ουτοπίας ο έρωτας. Βαδίζω γυμνός από ύπαρξη, γυμνός από συνθήματα, ρακοσυλλέκτης φαντασιακών καταστάσεων, βιώνω το υπαρξιακό μου περιθώριο, προσμένοντας νεκρανάσταση επαναστατικών διαδικασιών. Σε ποιο οδόφραγμα να καταθέσω τα αράκι της περισυλλογής, σε ποια λεωφόρο προφήτης ονείρων της άλλης όχθης της ζωής. Στο απέναντι πεζοδρόμιο αδέσποτοι σκύλοι οσμίζονται καταλυτική μυρωδιά, υπεραξία. Είσαι η μούσα στο δάσος των αισθήσεων που τη χαλκεύουν σάτυροι. Δεν σπουδάζεται ο έρωτας, δεν μαθαίνεται παρά ρακοσυλλέκτης φαντασιακών καταστάσεων. Νύχτα. Και οι πηγολαμπίδες σκάζουν μύτη στο ημίφος του πευρωμένου. Ένας βασιλικός απλώνει τα φτερά του στη σιγαλιά. Κατοικεί η αίσθηση μετανάστης ονείρου σε άγνωστη πατρίδα. Ομολογώ, τι δεν έκανα. Αυτά που ο καθένας θα ήθελε να είναι, αυτά του πολυπρόσωπου του δέντρου, σκιά του φωτός, κτερίσματα συλλημμένων τάφων. Ο ίσκιος του φωτός, άβυσος ψυχή. Ο έρωτας σπασμένος καθρέφτης στην άλλη πλευρά της ουτοπίας δεν σπουδάζεται, δεν μαθαίνεται παρά το ανακλαστικό μιας γυμνής ύπαρξης που τυλίγεται από εδώ στα κουρελόπανα σημαίες της ιστορίας. Στην αντίφαση πάντα. Πορεύομαι στην αντιθετική φορά των πραγμάτων και εσύ μια μούσα στο δάσος των αισθήσεων που τη χαλκεύουν σατήρι. Η προσμονή μέχρι το άλλο πρωί. Ξημερώνει όνειρο, ο γόρδιος δεσμός μιας ύπαρξης. Πάλι συμβολισμός, πάλι ελπίδα, πάλι ψευδαίσθηση. Αποχωρώ, ηττημένος νικητής.
Μια μικρή κόκκινη σημαία, μια γροθιά σφιγμένη στον αέρα. Ανεμίζει δείχνοντας δρόμους να ξεφύγει από την κόλαση. Ένα χέρι βουλιάζει στους υπονόμους της συνείδησης. Οι εργάτες είναι πρόσφυγες της κοινωνίας, μετανάστες με πλαστά διαβατήρια. Η μικρή κόκκινη παντιέρα τρεμοπαίζει στον ακάθαρτο ουρανό. Σκύβω και φιλώ με ευλάβεια το χέρι του αγιασμένο μέσα στο κόκκινο γάντι που ζωγραφίζει. Όνειρα, δραπέτες, πίσω από τα κάγκελα της νοητής και πραγματικής φυλακής. Τα όνειρα σκουριάσανε μέσα στα ναυπηγεία, πίσω από φώτα λαμπερά και πίσω από τις βιτρίνες. Έναν κλειστό ορίζοντα κοιτάζεις με απορία, βουνά τα παλιοσίδερα, η ζωή και οι λαμαρίνες. Απέναντι, ονειρική μοιάζει η Σαλαμίνα. Καράβια πάνε και έρχονται με ανθρώπινα φορτία, μπατάρισε η βάρκα μας και φάνηκε η Καρίνα. Στο περιθώριο γράφεται ανάποδη ιστορία. Στον μόλο απόμαχα σκαριά έξω από τα ταξίδια. Χωρίς πορεία χάνονται τώρα στα γυροβόλη, μια μολυσμένη θάλασσα, σίδερα και σκουπίδια, οι αισθήσεις και τα όνειρα φαντάσματα στην πόλη. Στο πέραμα, που μοιάζει σαν ο δρόμος να τελειώνει, σε καφενείο βρώμικο ο νους πώς να λεγράρει. Κατράμι απ' τα νύχια σου μες στην καρδιά τρυπώνει, απ' το καράβι της δουλειάς ο ναύτης ξεμπαρκάρει. Δεν έχει δρόμο, που σαν τον πάρω θα ξεφύγω από τον νόμο. Γυρνώ σελίδα, να σπάσω θέλω του μυαλού την αλυσίδα. Δεν έχει χρώμα των κολλασμένων η ζωή που ζουν στο χώμα. Ζητείτε ελπίδα σε αυτούς τους τόπους που σαρώνει καταιγίδα. Δεν έχει μέλλον σε αυτή τη γη να είναι ο ήλιος ανατέλων. Παντού μια θλίψη. Το μαύρο χρήμα έχει τον κόσμο πια συντρίψει. Έχει βιτρίνες που έχουν γεμίσει το μυαλό μας με τοξίνες. Έχει μια σκόνη στο ψευδαισθήσεων την κόλαση σε χώνει. Ψάξε να βρεις τη μαγική εκείνη βρύση. Ένα πρωί σαν διψασμένος πιείς νερό. Μίας εξέγερσης θα αναζητάς τη φύση. Καινούριο όραμα στον βρώμικο καιρό. Μες στο παγκόσμιο λεωφορείο ψάχνεις να βρεις το μεγαλείο. Σε μια ζωή μεταλλαγμένη, εσύ κι εγώ γίναμε ξένοι. Ζητάς μια στάση να κατέβεις. Πες μου τι ψάχνεις, τι γυρεύεις. Απ' τη φωτιά μένει η στάχτη και σένα σου μείνει ένα άχτη. Ο δρόμος τελειωμό δεν έχει. Λογισμικό που όλο τρέχει. Λες να ξεφύγω από τη φάση που η ζωή σε έχει ξεχάσει. Στη νέα τάξη των πραγμάτων, σε ένα πλανήτη απορριμμάτων, κάνεις delete και θες να αρχίσεις καινούριο κόσμο πια να χτίσεις. Στο ωμέγα του εαυτού μου καθισμένος, παρατηρώ τη συντέλεια του χάους. Αργεί πολύ η Δευτέρα παρουσία της Επανάστασης. Κι εγώ ακούω νότες. Βλέπω πηγολαμπίδες του ουρανού.
Να έχω Θεού δαιμόνου χάρη, χώμα και λάμψη από το φεγγάρι. Τα αγγελο του σταυρού το μνήμα και στάχτη από τη Χειροσύμα. Να βγω του κόσμου την κορφή, να η ειρήνη αδερφή.